Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι και πάλι μαζί, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω στην κουζίνα μου. Σήμερα, Μιχαλάκι μου, θα φτιάξουμε φιλετάκια σε κουρκούτι, κοτόπουλου φιλετάκια. Πανεύκολο και ωραίο. Θα το δείτε στη συνέχεια. Είναι ωραία ψημένο, υπέροχο. Είναι πάρα πολλά ωραίο, φίλοι και φίλες. Φανταστικό, πραγματικά. Τα υλικά μας είναι 400 περίπου γραμμάρια στήθος κοτόπουλου, σκουπισμένο με χαρτί κουζίνας καθαρόν, έτσι όπως το βλέπετε στο πιάτο αυτό. Για το κουρκούτι μου χρειάζομαι έναν φλιντζάνι αλεύρι φαρίνα 150 γραμμάρια. Έξτρα θέλω ακόμα 4 κουταλιές 80 γραμμάρια αλεύρι φαρίνα 0,0. Θα δείτε πώς θα το χρησιμοποιήσω το έξτρα. Είναι στο κόκκινο σακούλι. Επίσης για το κουρκούτι θέλουμε μία μπύρα, τη μικρή, 330 ml, αλάτι, πιπέρι, γλυκιά και καυτερή πάπρικα. Τούτα είναι κάπως ελεύθερο, αλλά σαλάτι θα χρησιμοποιήσουμε μία κουταλιά, θα τα δούμε όλα. Και συνεχίζω. Επίσης, Μιχάλη μου, θέλουμε τζελάδι για τηγάνισμα. Ελαιόλαδο. Είναι περίπου 1 λίτρο. Πρέπει να κολυμπούν μέσα. Ανάλογα με το τηγάνι. Ναι, αλλά αν δεν θέλετε ελαιόλαδο, μπορείτε να βάλετε ανάμειχτο, μπορεί να βάλετε μόνο σπορέλαιο. Είναι ωραίες μπουκές κοτόπουλου μέσα σε κουρκούτι. Είναι εξαιρετικές. Και εντωμεταξύ τρώγονται ωραία και την επομένη ημέρα όταν τα ξαναζεστάνεις στο φούρνο. Το θέλεις σε λεπτά κομμάτια. Ναι. Κάτι είναι χοντρό, εγώ το ξανακόβω. Επίσης θα το χτυπήσουμε. Πρέπει να χτυπηθεί, Ναι, πρέπει να χτυπηθεί. Και μισό κιλό, Μιχάλη, ή 400 γραμμάρια γίνονται αρκετά. Εμένα μου υπεράρεσα. Τα απόλαυσα μαζί με φασολάδα. Όλα χτυπημένα. Μπορείτε να κάνετε πιο πολύ ποσότητα. Τώρα θα του βάλεις αλάτι. Αλάτι, πιπέρι. Άρα πάμε μια αλάτι. Να μπήκε στο κουρκούτι μας αλάτι, Μιχάλη. Είναι παπρίκα, είναι γλυκιά τούτη. Αφού να του δώσουμε αρώματα, πρέπει να είναι ωραίο, ευγευστό. Πάει και λίγο καυτερή, να του δώσουμε και λίγο πικάντικο να είναι. Ότι μαγειρεύουμε πρέπει να είναι έτσι όμορφα, Μιχαλάκι. Γευσάτα, ακριβώς. Και πιπέρι τώρα. Και το πιπεράκι. Μαύρο πιπέρι τούτο. Μαύρο πιπέρι. Και μετά θα πάσει για αλεύρωμα. Τώρα πάμε να ετοιμάσουμε το κουρκούτι. Τώρα θα φτιάξουμε το κουρκούτι. Θα βάλουμε το αλατάκι μας. Βάζουμε ένα αλάτι στο αλεύρι. Πιπεράκι. Είναι υλικά που έχουμε στο σπίτι βασικά. Πιπέρι μαύρο. Πιπέρι μαύρο, γλυκιά και καυτερή πιπεριά. Εντάξει. Να κάνουμε ένα χύλο που να είναι όπως πρέπει. Ευγεύστος. Θα μόνο ζυμάρι. Να κατεύουμε. Ανακατεύεις. Τα ανακατεύουμε και την πύρα την παίρνω από το ψυγείο. Παγωμένη. Παγωμένη. Ναι, πρέπει να είναι παγωμένη. Γίνεται πιο ωραίο το κουρκούτι μας. Πάμε. Λοιπόν, 330 ml εθαμπιόλο. Εγώ θέλω να κάνω ένα χυλό, να μην είναι πολύ πηχτός, αλλά και πολύ αραιός. Ούτε πολύ αραιός, ούτε πολύ πηχτός. Ώστε να μπορεί να σταθεί πάνω. Εγώ όπως συνήθως λέω είναι σαν το φαρί λαχτέ, όπως τις κρέμες που κάνουμε στα μωρά μας. Είναι μια χαρά. Αυτή η πυκνότητα. Αυτή η πυκνότητα. Βλέπεις. Πάμε. Σε έναν ογκομετρικό δοχείο για να δούμε πόσοι χρησιμοποιήσαμε. Μπύρα. Τι να κάνουμε, φίλες μου, είμαστε της ακρίβειας για να σας έρχονται οι συνταγές σας τέλειες. Και ο πιο άπειρος να φτιάχνει ωραίες συνταγές με επιτυχία. Μείναν τα 120 ml. 120 ml. Δηλαδή έβαλες περίπου ένα ποτήρι μπύρα. 210 ml. Λίγο περισσότερο, ένα ποτήρι και μία κουταλιά. Μπύρα είναι μία χαρά. Άρα στα υλικά μας θέλουμε και ένα ποτήρι 200 ml μπύρα. Παγωμένη του ψυγείου. Στα 150 γραμμάρια αλεύρι φαρίνα. Θα του βάλω ένα λίγο αλάτι. Είναι ωραία να έχει το αλάτι. Πρώτα θα τα αλευρώσουμε. Θα ανάψουμε τώρα τη φλόγα. Ανάβουμε τη φλόγα, φίλες μου, να με το ελαιόλαδο να μας. βράζει το ελαιόλαδο. Αλευρώνει σε ένα κομμάτι. Ναι, και θα μπούσει εδώ. Θα αλευρωθούν για να κολλήσει πάνω ο χυλός. Είναι πανεύκολα αλλά και πολλά ωραία. Φίλες μου και φίλοι μου, πρέπει να έχουμε ποικιλία στο τραπέζι μας. Είναι ένα πλούσιο γεύμα. Όλο που είναι φτηνά υλικά, θα έχουμε ένα πλούσιο γεύμα. Μαζί με μια πατάτα jacket. Έχω συνταγή για πατάτες jacket, μια όμορφη σαλάτα. Θα
Θα δείξω με μια εξαιρετική σαλάτα που κάνω την εποχή. Με κουνουπίδι τώρα. Έχει ωραίο κουνουπίδι, έχει κουρβούλα. Και να κάνετε μια όμορφη σαλάτα. Πολλά χορτικά, έχει ρόκες, έχει λάχανα. Πάμε για τηγάνισμα. Φαίνονται σαν τα λοκούνια της γεροσκήπου. Ναι, όμορφα. Που είναι ζαχαρωμένα με ζάχαρη ναύτη. Φίλες μου, ό,τι κάνετε να το χαίρεστε. Να γίνετε με όρεξη. Τώρα περιμένουμε το ελαιόλαδο μας να ζεσταθεί. Να έχετε ωραία τηγάνια, να έχει το βάθος του, να μπορεί να το σηκώσει πάνω, αλλά να έχει και λάδι μέσα. Να επιπλέουν, γιατί αν δεν έχει λάδι θα τα κάψετε. Θα κάτσουν από κάτω. Μια χαρά, είναι όλα πολύ ωραία. Δεν έχει γεμίσει το λάδι σου με κουρκούτι. Πολύ ωραίος ο χυλός σου, το κουρκούτι σου. Φίλες μου, οι συγκαταγές μου είναι όλες μελετημένες. Παρόλο που δαμέ είναι φτηνά υλικά, είναι ένα πλούσιο γεύμα όμως. Θα το φάει ο Μιχάλης του, το φίλες και φίλοι μου. Θα το φάει μια χαρά με το λεμόνι. Παναγία μου, φίλες μου, εξαιρετικά πάντως. Εγώ τα απόλαυσα με τα φασόλια πάντως. Και με τα όσπρια. Είναι λοκκουμάδες, φίλες μου. Με χυλό έχω και τον μπακαλιάρο. Κοντεύει ο καιρός τώρα για μπακαλιάρο, φίλες μου, κάντε το. Και λέω γιατί να μην κάνω και κοτόπουλο σε στυλ μπακαλιάρου. Εμένα μου άρεσε που δεν έχει λερωθεί το ελαιόλαδο με κουρκούτι. Γιατί να λερωθεί, άμα είναι η αναλογία σωστή, γιατί να λερωθεί. Γιατί ωραία που φουσκώσασαι, έτσι να γίνουν πάρα πολλά. 400 γραμμάρια εμένα περίπου είναι το κοτόπουλο και γίνονται πάρα πολλά. Πάντως είναι ωραίο συνοδευτικό να έχεις όσπρια και να έχεις και αυτές τις μπουκιές κοτόπουλου σε κουρκούτι. Είναι λεπτά φιλετάκια και χτυπημένα, ψήνονται και εσωτερικά το κοτόπουλο ψήνεται πολύ ωραία. Περιμένουμε τώρα να πάρει χρώμα. Ωραία που φουσκώσαν. Πήραν το χρώμα που θέλεις, έχουν πάρει το χρώμα που θέλεις. Είναι πολλά ωραία. Και βγαίνουν σε φρικητόν, σουρωτήρι και από κάτω έχεις πιάτο. Και χαίρομαι πολύ που βλέπω το ελαιόλαδο καθαρό, που σημαίνει έγινε πολύ επιτυχία το κουρκούτι. Τα αφαίρεσες από το σουρωτήρι και τα έβαλες σε πιατέλα. Πάνω σε απορροφητικό χαρτί. Συνεχίζω με τα τελευταία. Ναι. Έτσι κομματάκια πρέπει να είναι. Εμένα Καλύτερα. Αυτό είναι, φίλοι και φίλες, το υπέροχο φαγητό μας. Κοτόπουλο φιλετάκια σε κουρκούτι με chips. Ποικιλία, πολλοί φίλες μου, πάρα πολλές συνταγές. Μπορείτε να γράψετε ό,τι θέλετε. Απλώς στο τέλος να βάλετε από την Ελίζα. Ριζόγαλο στο φούρνο από την Ελίζα. Έχουμε ξεπεράσει τις 1000 συνταγές. Άτε Λίζα, έλα. Θα καθαρίσουμε. Είναι πάρα πολλά ωραίο, φίλοι και φίλες. Δοκιμάστε αυτήν τη συνταγή και θα την εντάξετε στο μενού σας. Και πόσο γίνεται. Θα φάει μια πενταμελής οικογένεια. Με κάτι συνοδευτικό. Ναι, άμα έχεις μια φασολάδα, είτε πατατούλες, chips, είναι ό,τι πρέπει. Like. Λέει ο Μιχάλης. Δώστε like να το βάλετε στα αγαπημένα σας. Θα χρειαστείτε αυτό το βίντεο, να το ξαναδείτε και να φτιάξετε τη συνταγή ακριβώς όπως σας τη δείχνει η Ελίζα. Είναι σίγουρη επιτυχία. Να είστε όλοι καλά. Είναι έτοιμη και η σαλάτα μας από την Ελίζα. Μέχρι να φάω 2-3 ετοίμασε και τη σαλάτα. Οπότε συνεχίζουμε μαζί με σαλάτα ωραία και τα ωραία της κρουτών. Δέστε τι ωραία ψημένα. Τα δείχνουμε σε βίντεο, θα τα δείξουμε να δεν τα δείξαμε. Είναι πάρα πολλά ωραία. Θα σας αρέσουν πάρα πολλά, φίλες μου, δοκιμάστε τα. Είναι εύκολη συνταγή και φτηνή, όπως έχω πει. 5 ευρώ. Στην υγεία σας, φίλοι και φίλες. Πολύ σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Να είστε όλοι καλά.